time. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. Το αλεξίπτωτο πλαγιάς αποτελεί τη νεότερη και απλούστερη μορφή ατομικής ανεμοπορίας. Είναι ένα άθλημα για όλες τις εποχές του χρόνου για άντρες και γυναίκες κάθε ηλικίας. Βασική προϋπόθεση για ασφαλείς πτήσεις η άρτια εκπαίδευση από έμπειρους εκπαιδευτές, οι οποίοι φροντίζουν να μαθαίνουν στους υποψήφιους αεροπτεριστές όλα όσα πρέπει να γνωρίζουν για το άθλημα, να πραγματοποιούν εκπαιδευτικές πτήσεις και με την πάροδο και την εμπειρία του χρόνου να μπορούν και οι ίδιοι να νιώσουν το αίσθημα που προσφέρει το άθλημα στους σύγχρονους ικάρους, με πρωταρχικό παράγοντα την ασφάλεια του καθενός. Σε διάφορα σημεία της Ηπείρου πραγματοποιούνται εκπαιδευτικές πτήσεις, όπως αυτές στην περιοχή του Βράχου στο νομό Πρέβεζας και από το Αεραθλητικό Σωματείο Ήπειρος, προκειμένου ο κάθε υποψήφιος να μπορεί να πετά αυτόνομα και με ασφάλεια, να γνωρίζει τον εξοπλισμό του, να κρίνει τις καιρικές συνθήκες, να απογειώνεται και να προσγειώνεται σωστά. Στην περιοχή γενικά της Ηπείρου το αράθλημα του αλεξίπτωτου πλαγιάς τα τελευταία χρόνια βρίσκεται σε άνθηση. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που πετάει σε όλες τις ηλικίες και στα δύο φύλλα. Σήμερα εδώ βρισκόμαστε στην περιοχή του Βράχου, μία από τις πιο όμορφες περιοχές της Ελλάδας γενικότερα για πτήση. Εδώ διοργανώνουμε και το πολιτιστικό αθλητικό γεγονός που με την επωνυμία Air Beach Party κάθε χρόνο. Το διοργανώσουμε και φέτος για 6η χρονιά. Έρχονται κόσμος από όλη την Ελλάδα και πετάνε και επίσης γνωρίζουν το μέρος, το οποίο είναι πραγματικά όμορφο. Από εδώ πετάνε και τα μέλη του σωματείου μας κάθε Σαββατοκύριακο όταν ελέγχουν ελεύθερο χρόνο, γιατί μπορούν να συνδυάζουν άνετα την πτήση αλλά και την παραλία. Την παραλία του Βράχου την προτιμούν πάρα πολλοί τοπικοί πιλότοι από όλη την Ήπειρο αλλά και την υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί μπορεί να συνδυάσουν άνετα το σπορ τους σε συνδυασμό με τη θάλασσα και τις διακοπές τους. Είναι μια περιοχή η οποία προσφέρεται και για αρχάριους πιλότους αλλά και για έμπειρους. Μπορούν να έχουν και την οικογένειά τους μαζί χωρίς να την αποχωρίζονται όταν κάνουν το αγαπημένο τους σπορ. Επίσης εδώ όποιος θέλει μπορεί να δοκιμάσει να κάνει πτήση με διευθέτηση ο αλεξίπτωτο. Δεν χρειάζεται να έχει κάποιες ιδιαίτερες γνώσεις, το μόνο που θέλει να έχει ένα κλειστό παπουτσάκι για να μπορεί να τρέξει λίγο στο ξεκίνημα, και όλα τα άλλα τα κάνει ο εκπαιδευτής ο οποίος είναι μαζί του και του παρέχει πλήρη ασφάλεια κατά την πτήση. Εκ μέρους του Αεραθλητικού Σωματείου Ήπειρος θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους υποστηρικτές της εκδήλωσης αυτής που είναι ο Δήμος Ζαλόγκου και η Νομαρχία Πρέβεζας, που για 6η συνεχή χρονιά είναι δίπλα μας και στηρίζουν αυτή την προσπάθεια που κάνουν όλα τα μέλη του σωματείου μας δεμένα σαν ομάδα. Για όποιον θέλει να ασχοληθεί με το αλεξίπτωτο πλαγιάς μπορεί να επισκεφτεί την ιστοσελίδα του Αεραθλητικού Σωματείου Ήπειρος, η οποία είναι www.epiros-airsports.gr, ή να καλέσει το τηλέφωνο 6937 47 11 56. Εκεί είτε στην ιστοσελίδα είτε μέσω τηλεφώνου μπορεί να πάρει όποια πληροφορία θέλει και να έρθει κοντά μας για να γνωρίσει το αλεξίπτωτο πλαγιάς από κοντά.
Εξάλλου, στην παραλία του Βράχου στις 8 και 9 Αυγούστου πραγματοποιήθηκε για έκτη συνεχή χρονιά το Air Beach Party με πολλές πτήσεις, βουτιές στη θάλασσα, παιχνίδια και πολλή μουσική.